Αν έχετε την καλοσύνη να βάλετε τα κινητά σας στο αθόρυβο, για να μην έχουμε κάποιες έτσι διακοπές. Λοιπόν, και πάλι καλημέρα σας. Είμαι η Τίνα Κοέδρου, για όσους δεν με ξέρετε, και είμαι μέλος του ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου Ηλίου, που μαζί με τους ανεξάρτητους Έλληνες Ηλίου, το κίνημα Δεν Πληρώνω Ενιαίο Μέτωπο και τη Δημοτική Παράταξη Ανεξάρτητη Αντιμνημονιακή Κίνηση Πολιτών Ηλίου, όλοι μέλη του ενιαίου συντονιστικού Ηλίου, σας καλωσορίζουμε σήμερα στην εκδήλωση αυτή. Τιμή μας που είστε εδώ. Η 17 Σεπτεμβρίου, ελπίζω να μην σας κουράσω, θα σας δώσω ένα σύντομο ιστορικό του συντονισμού μας. Η 17 Σεπτεμβρίου 2014, στο ερωτολόγιο Σοφίας, Πίστεως, Αγάπης και Ελπίδας, ήταν ιστορική σημασία για την πόλη μας. Μετά από χρόνιο προβληματισμό γύρω από το θέμα των πληστηριασμών, ο κάθε ένας μόνος του, εκείνη την ημέρα, το ΕΠΑΜ, ανταποκρινόμενο στο κάλεσμα των ΑΝΕΛ, συνειδητοποιώντας την παλαϊκή ανάγκη για δικαιοσύνη και αξιοπρέπεια και στην απέτηση του κόσμου να τα βρούμε επιτέλους, συναντηθήκαμε στο Ελληνοδικείο Ηλίου, καλώντας και άλλους, αποτρέποντας τον πρώτο μας πληστηριασμό. Στη συνέχεια αυξηθήκαμε, καθώς η συμμετοχή των συλλογικοτήτων μεγάλωνε, ανταποκρινόμενη στην ανάγκη να υπερασπιστούμε το δικαίωμα στη στέγη. Αυτή η συμμετοχή παραμένει ανοιχτή ως κάλεσμα και ακόμα και σήμερα όποιος είναι παρόν και θέλει στο διάστημα των ερωτήσεων να δηλώσει την ανάγκη του να πλαισιώσει, παρακαλούμε να το κάνει, καθώς θα είναι χαρά μας και θα βοηθήσει να νιώσουμε ακόμα πιο δυνατοί. Όλοι μαζί λοιπόν αποφασίσαμε να διατηρήσουμε τις κομματικές μας ταυτότητες, γιατί ο κόσμος επιτέλους έπρεπε και άξιζε να δει στην πράξη την ένωση που απαιτούσε. Έκτοτε, 12 εβδομάδες τώρα, ενωμένοι με πάρα πολλούς πολίτες, που μαθαίνοντας για τη δράση αυτή από τα συνεχή καλέσματά μας, όπως και ο ένας από τον άλλον, σειραίουν στο Ελληνοδικείο κάθε εβδομάδα. Συνεπώς, έχουμε αποτρέψει συνολικά 25 πληστηριασμούς σπιτιών και καταστημάτων συμπολιτών μας, παίρνοντας μεγάλη δύναμη από την άμεση αποτελεσματικότητα της δράσης μας. Μαθαίνουμε συνεχώς τη σωστή σημασία της αλληλεγγύης που πρεσβεύει συμμετοχή και αλληλοβοήθεια και όχι ανάθεση και σωτηρία. Εξασκούμε την αγωγή του πολίτη και τη λαϊκή δημοκρατία, συμπληρώνουμε τις αρχές και το ήθος μας και χαράζουμε πολιτική από τα κάτω, με απευθείας αιτήματα του λαού. Ως συνέπεια αυτού, ήταν το ψήφισμα που προήλθε από τη Λαϊκή Βούληση των Παρευρισκομένων στο Ελληνοδικείο στις 19 Νοεμβρίου 2014, το οποίο παρουσιάστηκε από τους παρευρισκόμενους δημοτικούς συμβούλους στο Δημοτικό Συμβούλιο και ελήφθη πολιτική απόφαση με πλειοψηφία σε πιο συνοπτικό κείμενο. Παρ' όλα αυτά, το κείμενο παραμένει ουσιαστικό και πρωτοπορεί ως απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου πανελλαδικά. Σε αυτό το σημείο πρέπει να νιώθουν βαθιά ικανοποίηση οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και οι παρατάξεις που στήριξαν αυτή την απέτηση των πολιτών, επιβεβαιώνοντας την ενεργή πλέον συμμετοχή τους στη λέλαπα των πληστηριασμών που είναι πρώτων πυλών προπάντων μετά το Γενάρη. Ο πολίτης απαιτεί πλέον την έμπρακτη παρουσία των θεσμικών φορέων στον αγώνα του, γιατί έχει κουραστεί από ανούσιες υποσχέσεις. Ο ενιαίος συντονισμός Ηλίου, μέλη του οποίου έχουν φιλοξενηθεί στην ελεύθερη ΕΡΤ, σχεδόν όλες τις ΕΡΑ και σε πλήθος ραδιοφωνικών σταθμών, συνεισέφερε δυναμικά και αποτέλεσε παράδειγμα για την υπόλοιπη Αττική και την περιφέρεια, όπου δράσεις παρόμοιες με συμμετοχή πλήθους συλλογικοτήτων και πολιτών, πάντα στο πνεύμα της ενότητας πλέον, έχουν ξεκινήσει και κινούνται δυναμικά με αυξητική τάση κάθε εβδομάδα. Τέλος, μιλώντας για κάθε έναν από εμάς που συμμετέχουμε σε αυτή τη δράση, θέλω να πω ότι μέσω αυτού του αγώνα έχουμε βρει τον δρόμο της επιστροφής στην ανθρωπιά που έχουμε στερηθεί τα τελευταία χρόνια, εισερχόμενοι όλο και περισσότερο σε έναν ακραίο ατομικισμό. Έχει αρχίσει να ξαναγεννιέται η ελπίδα και το χαμόγελο
που μόνο η συλλογική προσπάθεια και αλληλοστήριξη μπορούν να προσφέρουν. Φεύγουμε από το Ελληνοδικείο κάθε εβδομάδα πολύ πιο δυνατοί, πολύ πιο αισιόδοξοι και πολύ πιο μάχημοι, καθώς κάθε φορά επιβεβαιώνεται το συναίσθημα ότι την άλλη εβδομάδα ο Κώστας, η Ελένη, ο Μανώλης, ο Ντίνος, η Ντίνα, ο Μάκης θα είναι πάλι εκεί, όπως ήμασταν και έξω από το σπίτι της κυρίας Ορφανού στο Περιστέρι, όταν απειλήθηκε σε έξωση από εισπρακτική εταιρεία. Και έχουμε την τιμή να την έχουμε κοντά μας σήμερα. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας τον διακεκριμένο καθηγητή συνταγματικού δικαίου Γεώργιο Κασιμάτη, ο οποίος είναι απόφοιτος της Νομικής Σχολής Αθηνών με μεταπτυχιακές σπουδές στις νομικές σχολές των Πανεπιστημίων του Μονάχου και της Βέρνης. Έχει σπουδαία πανεπιστημιακή σταδιοδρομία και ως δημόσιος λειτουργός έχει υπάρξει διευθυντής του Νομικού Γραφείου Πρωθυπουργού, όπως και νομικός σύμβουλος Πρωθυπουργού. Ήταν ο συντάκτης του σχεδίου αναθεώρησης του Συντάγματος του 1986 και ήταν μέλος του Νομικού Συμβουλίου της Τράπεζας της Ελλάδος από το 1982 έως το 2006. Ήταν ιδρυτικό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου επί σειρά ετών και τα έτη 1992 έως 1997 πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Συνταγματολόγων. Ιδρυτικό μέλος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και αντιπρόεδρος της Παγκόσμιας Ένωσης Συνταγματικού Δικαίου από το 1995. Αντιπρόεδρος και από το 2004, επίτιμος πρόεδρος της ίδιας Ένωσης. Δικηγόρησε στην Αθήνα από το 1960 μέχρι το 2010 και το συγγραφικό του έργο ανέρχεται σε εκατοντάδες τίτλων. Σήμερα ο κύριος Κασιμάτης θα μας κάνει την τιμή να μας μιλήσει για τη συνταγματική νομιμότητα εν καιρό μνημονίων και θα μας ενημερώσει για το τι γίνεται με τους πληστηριασμούς σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας και να σας ενθαρρύνω να κρατάτε σημειώσεις, καθώς αμέσως μετά την ομιλία του καθηγητή θα δοθεί χρόνος για ερωτήσεις και συζήτηση. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας από μένα. Φυσικά και η συναγωνίστρια η Ντίνα έκανε την καλύτερη δυνατή εισαγωγή. Τόνισε όλα τα ποιοτικά στοιχεία του ενιαίου συντονισμού ενάντια στους πληστηριασμούς. Έχουμε εδώ τον κύριο Γιώργιο Κασιμάτη. Ονομάζομαι εγώ Ηλίας Παπαδόπουλος. Είμαι μέλος της Δικούσης Επιτροπής του Κίνηματος Δεν Πληρώνω Ενιαίο Μέτωπο, το οποίο συμμετέχει μαζί με τις άλλες δυνάμεις οργανώσεις, δημοτικές κινήσεις, αλλά πάνω απ' όλα με τον λαό του Ηλίου, και αυτό είναι το σημαντικότερο, στον ενιαίο συντονισμό ενάντια στους πληστηριασμούς. Ο κύριος Κασιμάτης πιστεύω θα μπορέσει να εμβαθύνει σε όλα τα επίπεδα σε αυτό το θέμα, δηλαδή στη συνταγματικότητα εν μέσω μνημονίων και στην νομιμότητα. Και θα του παραχωρήσω ευθύς αμέσως το λόγο για να μας διαφωτίσει με τις γνώσεις. Με συγχωρείτε, έκανα ένα ατόμημα μέσα στο άγχος μου, συγγνώμη. Μου διέφυγε να αναφέρω ότι θα είναι μαζί μας και ο κύριος Νίκος Ζενέτος, ο δήμαρχος της πόλης μας, και είναι μαζί μας ο κύριος αντιδήμαρχος Γιάννης Χαραλαμπόπουλος, ο οποίος παρεμπιπτόντως πρέπει να δώσει και τα έξιμα. Προχθές είχαμε μια ένταση στο Ελληνοδικείο και όταν χρειάστηκε και τον καλέσαμε ήρθε αμέσως. Ευχαριστώ. Νομίζω, με ακούτε όλοι, εντάξει. Πάμε, δεν είμαστε λίγο ψηλότερα, δεν ξέρω. Αν με βλέπετε όλοι, δεν πειράζει όμως. Να πούμε. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, πρώτα θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους οργανωτές αυτής της εκδήλωσης και να τους συγχαρώ και για τη δράση τους, η οποία είναι πολύτιμη σήμερα, σε μια εποχή που γίνεται από το πρωί μέχρι το βράδυ και από το βράδυ μέχρι το πρωί κλίση εγκεφάλου με ψεύδι, και επομένως δεν μας μένει τίποτα άλλο παρά μόνο οι διαδόσεις
επικοινωνία και αλληλοενημέρωση, επανερχόμενοι ακριβώς στον τρόπο με τον οποίο υπήρχε η ενημέρωση στα σκοτεινά χρόνια της κατοχής, όπου δεν υπήρχε κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, και αυτό ήταν πλεονέκτημα, γιατί σήμερα που τα έχουμε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν ανήκουν πια αυτά ο τύπος, το μεγάλο όπλο της δημοκρατίας, δεν ανήκουν στη δημοκρατία και στους λαούς, αλλά ανήκουν στα κέντρα εξουσίας. Επομένως, τότε που δεν υπήρχαν μέσα μαζικής ενημέρωσης τα απαγορευμένα, υπήρχε η διαδόσεις ενημέρωση και μπορούσε η αλήθεια να μετακινηθεί από στόμα σε στόμα ή από χειρόγραφο σε χειρόγραφο, από τη μία άκρη της Ελλάδας με την άλλη. Σήμερα χρειαζόμαστε μια διαρκή ενημέρωση που θα είναι αντίθετη προς την πλήση εγκεφάλου, την οποία μας κάνουν κάθε μέρα. Και δημιουργούν έναν άνθρωπο του άσε να δούμε, μήπως έρθουν καλύτερες μέρες και αυτά όλα στο καναπέ μας. Ευχαριστώ πολύ ιδιαίτερα τον Αντιδήμαρχο και τον Δήμαρχο που θα έρθει, ακριβώς γιατί δεν είναι συγκεκριμένη περίπτωση δημόσιοι λειτουργοί σήμερα να υποστηρίζουν αυτή την ενημέρωση, αυτή την αντίσταση στο άμεσο καθεστώς που έχουμε και αυτή την ανάδειξη του λαού. Όλοι γρήγορα. Και τους συγχαίρω πραγματικά γιατί η συμβολή και μόνο της παρουσίας τους είναι πολύ σημαντικό. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι ευχαριστώ πολύ για την παρουσία που μου κάνατε. Ίσως είναι υπερβολικά, πρέπει να σας πω ότι να συμπληρώσω ότι εκεί που έχω την πηγή της γνώσης μου δεν είναι αυτό όλο το ταξίδι από πανεπιστήμιο σε πανεπιστήμιο και από θέση σε θέση, αλλά από το χωριό των απλών ανθρώπων, χωρίς εισοδήματα και χωρίς τίποτα που ξεκίνησε. Εκεί είναι η πηγή. Είναι η πηγή γιατί η γνώση μόνη δεν κάνει τίποτα. Η γνώση έχουμε πάρα πολύ και ορισμένοι από τους κυβερνώντες έχουν γνώση. Αλλά το ζήτημα είναι το ήθος, το πολιτικό ήθος, το ήθος της ευθύνης απέναντι στους συμπολίτες και στην κοινωνία. Και αυτό δεν το διδάσκεται κανείς ούτε στα πανεπιστήμια, ούτε στις διάφορες θέσεις. Το ταξίδι που ακούσατε ήταν ακριβώς ένα ταξίδι συλλογής εμπειριών του κακού και όχι του καλού. Γιατί στις θέσεις συνήθως αποκτάς εμπειρίες το πώς διαμορφώνεται, το πώς διαμορφώνεται, το πώς μεγαλώνει και το πώς επιβάλλεται το κακό. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να αρχίσω είναι ότι με μια εισαγωγή, με ένα εισαγωγικό μέρος, ακριβώς για να καταλάβουμε ακριβώς ποια σχέση μπορεί να έχει το Σύνταγμα ή ποια δεν έχει το Σύνταγμα με τα μνημόνια, δηλαδή με το καθεστώς δανεισμού, έτσι το έχω ονομάσει, διότι δεν είναι ούτε σύστημα δανεισμού, ούτε τίποτα, είναι ένα καθεστώς επιβολής, καθεστώς δανεισμού επιβολής στην πατρίδα μας. Και από εκεί θα φανεί ακριβώς η λογική συνέχεια αυτό το θέμα από τα εισαγωγικά τα οποία θα κάνω. Πρώτα θα πρέπει να πούμε ότι όπως σήμερα μου δίδαξε η εμπειρία αυτής της επιβολής και την οποία ανακαλύψαμε από τις πρώτες στιγμές του 2010 και την παρακολουθούμε μέχρι σήμερα και όλος ο κόσμος τη ζει στο πετσί του και αυτό είναι το βασικότερο. Έχει δύο βαθύτερους στόχους. Αυτό είναι αποδεδειγμένο και θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Ο ένας στόχος είναι η επικράτηση του
καπιταλισμού παγκοσμίως με το σημερινό σύστημα χρηματοπιστωτικού συστήματος, υπερεθνικού χρηματοπιστωτικού συστήματος, το οποίο στηρίζεται αποκλειστικά στους αριθμούς κερδοσκοπίας. Τίποτα. Τον άνθρωπο τον αγωνίζει εντελώς. Και πρέπει να σας πω ότι έχει εκτοπίσει για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας την έννοια της πολιτικής. Θέλει κερδοσκοπία και μόνο. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, διότι αγωνίζει τον άνθρωπο, ενώ ακόμη και στη γνώτερη δικτατορία και τα πιο θεοκρατικά συστήματα του παρελθόντος είναι πολιτική και κάποια στιγμή οι ίδιοι δικτάτορες, οι ίδιοι τύρανοι μπορεί να συνειδητοποιήσουν ότι δεν πάει άλλο. Ενώ ο αριθμός και το κέρδος δεν φαίνεται εύκολα. Βγαίνει στο κομπιούτερ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι σήμερα ο ένας στόχος. Και επομένως στόχος είναι να μεταφέρουμε ολόκληρες τις εθνικές οικονομίες και τις ιδιωτικές σε αυτό το σύστημα για να μπει όχι πια να επενδυθεί στην παραγωγή οικονομικών αγαθών που θέλει η κοινωνία, αλλά να μπει στο παιχνίδι του κέρδους και μόνο, δηλαδή του λόγου, όπου το ίδιο το κεφάλαιο γεννά κέρδος χωρίς να παράγει τίποτα. Με χαρτιά μόνο. Λοιπόν, αυτό είναι ο ένας στόχος. Επομένως, ο βασικός στόχος της επέμβασης στην Ελλάδα είναι ακριβώς η πλήρης απομίζηση και της εθνικής μας, της ελληνικής μας οικονομίας σε όλα τα επίπεδα και τη μεταφορά της στον έλεγχο του κερδοσκοπικού κεφαλαίου που είναι πάνω από τα κράτη. Αυτό το κέντρο εξουσίας σήμερα που είναι πανίσχυρο έχει καθυποτάξει ακόμη και τις μεγάλες δυνάμεις, όπως είναι ο Μεσοπολιτής κτλ. Αλλά οι μεγάλες δυνάμεις, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Ευρώπη, η Γερμανία, συνεργάζονται. Γιατί συνεργάζονται? Πρώτον, διότι κερδίζουν οικονομικά, αλλά το βασικότερο είναι ότι κερδίζουν, ότι το χρησιμοποιούν ακριβώς για εξασθένηση των εθνικών κρατών και για τον υπεριαλισμό του, δηλαδή πώς θα έχουν πολιτική επιρροή σε ευρύτερα τμήματα του πλανήτη και να είναι οι αυριανοί πλανητάρες. Μετά τον υπάρχουν. Και ο Δήμαρχος. Αυτός είναι και ο δεύτερος στόχος και επομένως η επέμβαση είχε και αυτό το στόχο στην Ελλάδα, επειδή η χώρα μας είναι μαζί με την Κύπρο, έχουν την το πλουσιότερο τμήμα σε ΑΟ ιδιωτηρίου και το σημαντικότερο παγκοσμίως γεωπολιτικά μέρος του κόσμου, θα πρέπει να το υποταχθεί. Αυτή λοιπόν είναι οι δύο στόχοι που επέβαλαν αυτό. Και βέβαια ήταν δύσκολο όλα τα χρόνια, διότι αυτοί οι στόχοι έχουν σχεδιαστεί αμέσως μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο από τις Ηνωμένες Πολιτείες παράλληλα με τον ΟΗΕ. Όταν ο ΟΗΕ που εκπροσωπούσε όλο τον κόσμο και όλες τις ιδεολογικές πλευρές της πολιτικής εκπροσωπούσε τη φρίκη του πολέμου των εγκλημάτων του φασισμού και έκανε τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου και την διεθνή προστασία δημοκρατίας και όλων αυτών των ανθρώπων που ξέρουμε,
Το κεφάλαιο το οποίο ήταν τότε το ισχυρότερο, ήταν τότε το αμερικανικό κεφάλαιο και το ευρωπαϊκό, σκέφτηκαν ότι δεν θα μπορέσουν να αναπτυχθούν όπως θέλουν και εξωτερικά εάν υπάρχουν αυτές οι αρχές. Και αθόρυβα έκαναν τη συνδιάσκεψη τη λεγόμενη Bretton Woods, την οποία ξέρουν περισσότερο οι οικονομολόγοι. Με αυτή, εκεί έθεσαν την πολιτική ότι θα πρέπει να υπάρχει πλήρης ελευθερία αγοράς, θεοποίηση της αγοράς και ανάπτυξη ελεύθερη του κεφαλαίου. Και για να το εφαρμόσουν αυτή την αρχή, φτιάσανε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο ξέραμε, το οποίο θα δάνειζε χρήματα με αυτές τις αρχές υποχρεωτικά, δηλαδή με λιτότητα και με θάνατο ανθρώπου σε λαό, και την Παγκόσμια Τράπεζα, καθώς και το προπάτορα που εξελίχθηκε μετά στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, που καταφυλεύει όλα τα μεγάλα τα προϊόντα των χωρών, ρίζες, χάρη και τα λοιπά και όλα τα βασικά προϊόντα της ανθρωπότητας με κερδοσκοπικούς σκοπούς. Λοιπόν, αυτό το σύστημα το θεσπίσανε από τότε, το οποίο ίσχυε μόνο για τον τότε σκόπο. Δηλαδή τον μη ανήκοντα στην Κίνα και στο Σοβιετική Ένωση. Και έτσι έμεινε να εφαρμόζεται μόνο στον τρίτο πόλεμο, σε λαούς. Όταν έπεσε όμως ο υπαρκτός πολιτισμός, ετέθη το ζήτημα παγκόσμιας ισχύως. Γιατί το υιοθέτησαν επίκαν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο όλες τις χώρες. Και επομένως και στην Παγκόσμια Τράπεζα. Πάντοτε βέβαια με πλειοψηφία μέχρι σήμερα, δεν θα κρατήσει πολύ, και των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά και με τον καπιταλισμό όπως τον βλέπαμε. Επομένως, σήμερα παγκοσμιοποιήθηκε αυτή η πολιτική και αυτή τη συνταγή την έφεραν στην Ευρώπη. Γιατί το πρόβλημά τους ήταν πώς θα εισαγάγουμε αυτό το σύστημα δανεισμού, δηλαδή κατοχής μιας χώρας, πλήρους κατοχής και υποδούλωσης, θα το εισαγάγουμε στην Ευρώπη. Έδωσα λοιπόν αυτή τη συνταγή το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην κυρία Μέρκελ, η οποία έφερε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εδώ, με τη συγκατάθεση για των Ηνωμένων Πολιτειών, και βρήκανε πρόθυμη την Ελλάδα και το εισαγάγανε στην Ευρώπη μέσω της Ελλάδας. Και έτσι η Ελλάδα έγινε το πειραματόζωο και έχουν ορκιστεί να το φτάσουν μέχρι το τέλος εξαφάνισης της εθνικής μας οικονομίας και της εθνικής μας υπόστασης για να μέχρι τέλος. Και δυστυχώς βρίσκονται συνεχώς βέβαια πολιτικές ηγεσίες από τη Βουλή που ξέρουμε, οι οποίοι υποστηρίζουν και συνυπογράφουν και αποδέχονται συνεχώς την επανάληψη των απαράδεκτων όρων που έχουμε μιλήσει άλλωστε. Παρέτηση από την εθνική κυριαρχία, παρέτηση, δέσμευση του συνόλου της εθνικής οικονομίας, δέσμευση του συνόλου της οικονομικής πολιτικής με το πρόγραμμα που μας υπέβαλε και το πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το απεσιόδοξο μακροπρόθεσμη εικόνα γενικά του όλου συστήματος. Η απεσιόδοξη αυτή η εικόνα βέβαια δεν θα πρέπει να μας βγει μέσα μας, διότι υπάρχουν λύσεις, τις οποίες μας αποκρίνουν και γι' αυτό χρειάζεται η ενημέρωση που υπάρχουν. Υπάρχουν λύσεις πραγματικές και πολύ πιο εύκολες από εκείνες που είχε ένα κράτος στην εποχή του ψυχρού πολέμου, όπου οι αντίπαλοι ήταν δύο. Γιατί σήμερα οι αντίπαλοι στο γεωπολιτικό έλεγχο του κόσμου, πλανήτη, είναι πολλοί. Είναι η Ρωσία, είναι η Κίνα, είναι αύριο θα είναι η Ινδία, η Βραζιλία, η Δικαστό, όλες οι μεγάλες δυνάμεις και η Γερμανία βέβαια μπήκε τώρα στο παιχνίδι, η οποία είναι το
προσπαθεί να γίνει το αποκλειστικό κουμάντο διώχνοντας την Αμερική από μέσα. Λοιπόν, όλα αυτά δίνουν τεράστια όπλα, όπως και ο πλούτος που έχουμε και οι θέσεις που έχουμε δεν είναι, γιατί πολλοί λένε αυτό είναι η κατάραμα. Δεν είναι η κατάραμα, αλλά θέλουμε πολιτική ηγεσία η οποία να μπορεί να το διαπραγματεύσει. Γιατί αυτό είναι που φοβούνται αυτά τα κέντρα. Η πολιτική ηγεσία και κάτι άλλο ακόμη. Το ξεσήκωμα του λαού. Αυτό δεν είναι το θέμα. Διότι σήμερα δεν μπορούν να επιβληθούν σε ευρωπαϊκό λαό με όπλα, όπως κάνανε παλιότερα. Σήμερα είναι άλλου είδους συνθήκες. Και αυτό είναι που φοβούνται. Μήπως γίνει και αλυσίδα, μάλιστα ξεσηκωμού των λαών του Νότου. Γιατί αυτό φοβούνται. Μην αρχίσει δηλαδή από εκεί που αρχίσανε να εφαρμόζουν αυτή την απάνθρωπη πολιτική, μην ξεκινήσει ο ξεσηκωμός και συνεχιστεί και στον Νότο. Αυτή είναι η βασική στόχη. Και βέβαια, όπως είπαμε, με την πρόθυμη συνένεση, τέτοια προθυμία πρέπει να σας πω δεν υπήρξε σε κανένα άλλο κράτος που επεμβλήθη που μπήκε η Τρόικα. Αυτό το διαπίστωσε πρόσφατα και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Κατηγόρησε τις ελληνικές κυβερνήσεις, διότι και τους είπε και είπε σε ψήφισμά του, το οποίο το απέκρυψαν εδώ εντελώς, σε ψήφισμά του ότι μπορούσε να πει η Ελλάδα πάρα πολλά όχι, χωρίς να έχει καμία απολύτως σημασία. Όπως είναι και το όχι, το οποίο λέμε κρύβουμε ότι έχουμε αόρους. Τι έπαθε ο Τάσος ο Παπαδόπουλος που όρισε, του λέγανε ότι θα επιτεθεί αμέσως στην Τουρκία. Μην ορίσεις αόρους. Ούτε η Τουρκία επιτέθηκε, ούτε τίποτα. Το μπορεί να πηγαίνει τώρα να κάνει όλη αυτή την ιστορία στην Τουρκία, αλλά επίθεση δεν μπορεί να έχει ποτέ για αυτό το όπλα από την Τουρκία. Η πίεση γίνεται αλλιώς. Επομένως, όλα αυτά τα οποία ακούμε δεν είναι μόνο παρά να ασκούν την πολιτική του φόβου, την πολιτική του φόβου και της τρομοκρατίας του λαού και την πολιτική του δεν υπάρχει άλλος δρόμος παρά μόνο αυτός ο δρόμος. Επίσης, θα πρέπει να ξέρουμε και να συνειδητοποιήσουμε όλοι, διότι όλοι δυστυχώς ξεκινήσαμε και ασχολούμεθα εναντίον των παλαιότερων κυβερνήσεων. Ασφαλώς δεν είναι παλαιότερων κυβερνήσεων, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, αλλά αυτό είναι ιστορικό ζήτημα. Τώρα, και αυτό το μαζί τα φάγαμε και μαζί όλοι φταίμε, το έχει οθετήσει ο λαός και ο κάθε μέρα ακούσα από έντιμους πολίτες ότι ξέρεις, λέει, μας ευφύγει ο Τάδε ή ο Καραμαλής ή ο Ανδρέας ο Παπανδρέου ή ο Σιμίτης ή ξέρω εγώ και τα λοιπά. Ασφαλώς έκαναν αυτοί πολλά λάθη και πολλές παραλήψεις και πολλά εγκλήματα. Αλλά δεν είναι αυτό το όπλο, διότι αυτό δεν είναι. Αυτό λέει, ότι ερχόμαστε διότι εσείς μόνοι σας είστε κακός λαός και είχατε κακές κυβερνήσεις. Ήρθαμε να σας σώσουμε. Λοιπόν, παίζουμε το παιχνίδι. Αυτό θα πρέπει να το αποκρούμε. Δεν φταίμε εμείς. Η ιστορία μπορεί να φταίει, αυτό είναι ιστορικό ζήτημα. Αυτό μας αφορά εμάς να μάθουμε ακριβώς πώς να γίνουμε καλύτεροι και ποιους να ψευδίζουμε, ποιους να εκλέγουμε, πώς να σκεφτόμαστε τους πολίτες. Αυτό είναι ωφέλιμο για μας, αλλά δεν είναι όπλο εναντίον των κέντρων που θέλουν να μας προδώσουν, ούτε εναντίον των κυβερνήσεων που πρόδωσαν τα ελληνικά συμφέροντα. Σε αυτό το στόχο εντάσσεται και το ζήτημα για το οποίο αγωνίζεστε εσείς εδώ, όπως ακριβώς παρουσιάστηκε προηγουμένως, εναντίον των μυστηριασμών των εποχών ανθρώπων. Ως ξέρουμε το σύστημα αυτό σήμερα, και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε για τον αγώνα μας, δεν στρέφεται μόνο όπως παλιά
εναντίον των εργαζομένων από την τάξη του δουλειού. Τρέφεται εναντίον των εθνικών οικονομικών. Γιατί θέλουν να διαλύσουν τις εθνικές οικονομίες, θέλουν να διαλύσουν τον πολιτικό έλεγχο, δηλαδή της απόδοσης του κεφαλαίου και για να πάει στα χέρια των γεωλογικών. Επομένως, σε αυτό στηρίζεται και ο απαράδεκτος όρος που μπήκε από την πρώτη μέρα στην σύμβαση, τη Βασική Σύμβαση των Μνημονίων, ότι ολόκληρη η περιουσία δεσμεύεται της Ελλάδος, σημερινή και μελλοντική. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν υπάρχει τίποτα που να δίνει δυνατότητα στο ελληνικό κράτος να κάνει οποιαδήποτε συμφωνία με κράτος που δεν θέλει να ιδρυθεί. Γι' αυτό ακριβώς, όταν σε αυτή τη βάση ιδρύθηκε το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο ξεπουλάει την Ελλάδα. Γιατί? Διότι είναι δεδομένη περιουσία. Δεν έχει το δικαίωμα και καλή διοίκηση να έχει το ΤΑΙΠΕΔ. Δεν έχει το δικαίωμα να κάνει τον γνήσιο διεθνή διαγωνισμό με κλειστές προχωρήσεις. Κάνει εκδήλωση ενδιαφέροντος και αν μεν εγκρίνουν οι Βρυξέλλες, το δίνει σε έναν μη Ευρωπαίο ή μη Αμερικανό πολυεθνική εταιρεία ή δικαιώματα. Εάν όμως δεν συμβαίνει, δεν το δίνει. Και αυτό ήταν η περίπτωση της ΔΕΠΑ. Η ΔΕΠΑ είπε, δεν τα είπαν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, έδωσαν, όπως ξέρουμε, τριπλάσια προσφορά οι Ρώσοι. Αλλά οι Ρώσοι είπαν ότι εμείς δεν θα συγκρουθούμε άμεσα με την Ευρώπη, διότι είναι στις ευρωπαϊκές χώρες, με τη Γερμανία, διότι είναι το μεγαλύτερο πελάτη. Θα πρέπει να μου φέρετε έγκριση από τις Βρυξέλλες ότι εγκρίνει να πάρω τη ΔΕΠΑ. Δεν μπορούμε. Ούτε καν το ζητήσαμε. Διότι αν υπήρχε ισχυρή κυβέρνηση με πολιτική θέληση και να ήταν ελληνική κυβέρνηση, θα θέλαμε να πάει και να κόψει το επιτέλους, πρώτα δεν θα είχε δεχτεί τη δέσμευση του χρόνου του περιουσίας. Αλλά και αν είχαν δεχτεί, δεν έπρεπε να πω ότι εγώ αυτό θέλω να κάνω, αυτό το καταγγείλω δημοσία. Δεν έγινε. Το ίδιο έγινε και με την Κύπρο, που ήθελε, που ήταν πρόθυμη, το αλλιώς το παρουσιάσαμε, η Ρωσία να αναλάβει τα 5,5 δισεκατομμύρια του χρέους, διότι ήταν ένα σήμαντο ποσό για μια μεγάλη κοινότητα. Αλλά το σύγχρονο δεν θα το τίποτα άλλο, ούτε να βγήκαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε τίποτα. Φέρουν έγκριση να πάρουν ένα υπόκεδο στην ΑΟΣ. Τίποτα άλλο. Γιατί δεν μπορούμε. Επομένως, δεν παίζεται σωστά το παιχνίδι από τις κυβερνήσεις. Από εκεί και πέρα λοιπόν, η δέσμευση αυτή της περιουσίας και η επιβολή προγράμματος λιτότητας αποκλείουν εντελώς τη δυνατότητα του κράτους να έχει οικονομική πολιτική. Δεν θα λέω εξωτερική. Η εξωτερική ούτως ή άλλως κόβεται, διότι ενισχύσανε την ακύρωση και την δυνατότητα για εξωτερική πολιτική με τον όρο που είναι πρωτοφανής. Δεν το δέχτηκε κανένα άλλο κράτος, μόνο εμείς. Ούτε στην Κύπρο δίκη. Ότι παρετούμεθα από όλα τα δικαιώματα προστασίας της εθνικής κυριαρχίας. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν έχει να κάνει σε τίποτε. Μπορεί να έρχεται να σου καταστήσει ο χωρικός με όπλα, αλλά να το γράψει σε χαρτί δεν το γράφει. Και όμως το υπογράψαμε. Και με την δικαιολογία μετά ορισμένα δικηγόρων δεν το διάβασα. Δεν πρόλαβα να το διαβάσω. Λοιπόν, έτσι δεν έχουμε εξωτερική πολιτική. Το Υπουργείο Εξωτερικών σήμερα έχει κλειστό μαγαζί. Ακούτε τίποτα άλλο ποτέ για τα εθνικά μας θέματα, για τα στρατιώτα. Είναι όλα λυμμένα. Λοιπόν,
Μέσα λοιπόν από την εθνική περιουσία έχει δεσμευτεί και η εξωτερική πολιτική, δηλαδή ολόκληρη και του κράτους. Από εκεί και πέρα, ερχόμαστε στους πληστηριασμούς. Η πολιτική είναι ότι θα πρέπει να χτυπήσουμε την εθνική οικονομία και χτυπάμε πρώτα τον μεσαίο χώρο. Σήμερα το μεγάλο θύμα του καθεστώτος είναι ο μεσαίος χώρος. Χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, εκατοντάδες χιλιάδες, οι οποίες θα διπλασιαστούν αργότερα, έχουν κλείσει. Και οι άλλες όλες ξεπερνούν με 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Και με ανέργους το πιο ζωντανό κεφάλαιο και παραγωγικό κεφάλαιο της χώρας, που είναι οι νέοι επιστήμονες. Αυτοί από τα 1,5 εκατομμύρια είναι περίπου το 1 εκατομμύριο είναι νέοι. Δηλαδή παραγωγικοί άνθρωποι, οι οποίοι φεύγουν στο εξωτερικό και οι οποίοι για να αντικατασταθεί αυτό το ζωντανό κεφάλαιο το επενδυτικό, θέλει 100 χρόνια. Δεν θα γυρίσει πίσω αμέσως μετά το κλείσει. Αυτό έχει βολευτεί από εκεί. Λοιπόν, είναι και η απομίμηση επομένως της πολύ υψηλής αξίας του πολύ υψηλής αξίας εγκεφάλου των Ελλήνων. Είναι κλοπή εγκεφάλου μαζί με τα οικονομικά. Επομένως, από τη στιγμή που χτυπάει το μεσαίο χώρο, θέλει αυτή την αγορά ολόκληρη να την μεταφέρει σε δίκτυα πολυεθνικά, ούτως ώστε τα κέρδη πλέον να ελέγχονται ανεξαρτήτως αν ζουν οι άνθρωποι ή όχι και τα πηγαίνουν προς τα πάνω για τους πολιτικούς σκοπούς, να αυξάνουν το κεφάλαιο των χαρτιών και των μεγάλων σκοπών. Και να το χρησιμοποιούν για γεωπολιτικούς σκοπούς οι μεγάλες δυνάμεις. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Επομένως, εδώ χρειάζεται πλήρης ενημέρωση, γιατί το μόνο που φοβούνται σήμερα είναι ακριβώς αυτό το ξεσήκωμα των λαών. Θα γίνει. Και αυτό είναι το αισιόδοξο. Μπορεί σήμερα, ξέρω, να λένε ότι οι νέοι μας είναι στις καφετέριες ή ο άλλος είναι στο καναπέ ή ο άλλος δεν θέλει να χάσει τη δουλειά του ή αυτό που περιμένει ότι θα πάρει. Όλα αυτά ισχύουν. Περάσαμε μια καταναλωτική κοινωνία η οποία είναι φωνική του ανθρώπου, της ανθρώπινης ιδιότητας. Αλλά δεν κρατάει. Θα κρατήσει βέβαια, την περιμένουμε άλλο. Θα κρατήσει χρόνια και χρειάζεται και η ανάληψη από το λαό της πολιτικής ηγεσίας. Γι' αυτό ακριβώς η μόνη λύση την οποία από την αρχή επέμεινα και επιμείναμε και μαζί με τον Μίκη Θεοδωράκη ήταν η αντίσταση. Να μην κάνουμε το λάθος να μπούμε στη συστημική αντιπολίτευση. Είναι το μεγάλο τους όφελο, στήριξη του συστήματος. Διότι δημιουργούν την εντύπωση ότι έχουμε δημοκρατία. Γι' αυτό βλέπετε από το 1911 αμέσως μετά ένα χρόνο λιγότερο από το 2010 άρχισε αμέσως και τα κανάλια να κάνουν αντιπολίτευση για καθημερινότητες και για καθημερινά προβλήματα του κόσμου. Έγινε πολύ περικόπη το συντάξεων ή ο άλλος είναι άνεργος ή έχουμε τόση ανεργία ότι ξέρω εγώ και τα έπρεπε. Όλα αυτά είναι του συστήματος, διότι είναι συστημική αντιπολίτευση. Άμα τους πεις όμως πού οφείλεται αυτό και πώς αντιμετωπίζεται, δεν το κάνει. Εμένα συχνά με παίρνουν κανάλια και μου λέει θα δείτε να μας πείτε παραδείγματος χάρη τις απόψεις για το Σύνταγμα ή τις απόψεις για την ευθύνη υπουργών που είναι βέβαια σαφώς εγκληματική για την ευθυνότητά τους, όλα αυτά τα θέλουν. Όταν τους πει ναι, αλλά θα πω πού προέρχεται από αυτό το πράγμα και πώς αντιμετωπίζεται. Άλλοι αυτό λέει άπλοι, άλλοι πράγμα. Λέω δεν είναι αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η πολιτική. Η συστημική αντιπολίτευση. Γι' αυτό ακριβώς από την αρχή είχαμε, γιατί και με το ότι η αντίσταση ξεκινάει από την ενημέρωση του λαού και από την αντίσταση που επιτρέπει και επιβάλλει το Σύνταγμα μας όταν παραβιάζονται οι αρχές του πολιτεύματος όπως παραβιάζονται.
Το τελευταίο άρθρο το λέει ρητά, ότι ο λαός μπορεί να αντισταθεί με όλα τα μέσα. Όχι όπως παλιά έλεγε, επαφίεται απλώς. Μπορεί να πιάσει και όπλα ακόμα. Δεν μπορεί να πιάσει σήμερα. Η τεχνολογία είναι τέτοια που σε πιάσει μέσα. Αλλά η αντίσταση εκείνη η ανυπακοή είναι μεγάλο πράγμα. Αλλά προσθέτει. Ταλαιπωρίες μπορεί να μας κάνει. Αλλά αυτό σημαίνει να μην υπολογίζουμε τις ταλαιπωρίες. Γιατί κάποιος, ο οποίος έχει και θέση υψηλή, ας πούμε, αυτοδιοίκηση, με ρώτησε, λέει, ξέρετε, λέει, είπε και όπως θέλει να γνωριστεί, μια ολόκληρη ομάδα θα κάνουμε σαμποτάζ στην εγκατάσταση μιας πολυεθνικής, η οποία ήρθε σε ξεπουλημένο από την έκταση αυτής της περιοχής. Όπως θέλουν άκουσα σήμερα, ότι θέλουν και το Πάρκο Τρίτσι να το πουλήσουν ενδεχομένως. Λοιπόν, και με ρωτούν, μου είπαν να σας ρωτήσω, λέει, αν έχουν συνέπειες. Λέω, από τη στιγμή που ρωτάνε αν έχουν συνέπειες, δεν υπάρχει θέμα. Αυτό που κάνει αντίσταση, ασφαλώς θα είναι. Θα εφαρμόσει πρώτα τα μέτρα, ξέρω εγώ, μπορεί να σε συλλάβει, μπορεί να σου κάνει αγωγή, θα σου κάνει κατάσταση στο σπίτι, θα σε βρει αν χρωστάς ή δεν χρωστάς να έρθει για κατάσταση, όλα αυτά θα τα κάνει. Αλλά εδώ στην κατοχή, όταν ανέβαινε ο άλλος, πήγαινε στο ΕΑΜ για να απελευθερωθεί, την άλλη μέρα μπορούσε να σκοτωθεί και το ξέρει. Πήγαινε και έδινε τη ζωή του. Χωρίς να ρωτήσει πότε θα απελευθερωθεί, γιατί τότε παγίστηκε η δύναμη στον κόσμο, ήταν ο εθνικός σοσιαλισμός του Χίτλερ. Δεν είχε προοπτική ότι ξέρει σε 5 χρόνια παιδιά απελευθερωθεί. Μπορούσε να πάρει και 20, 30. Αν δεν ρωτούσε αυτό. Λοιπόν, το ίδιο κάναμε, το ζήσαμε αυτό και με τις διάφορες σπίδες. Με ρωτούσαν όλοι οι νέοι τι πρέπει να κάνουν εδώ και τα λοιπά. Αν ρωτάς, εδώ ένα απλός αγιτάκι τότε της εποχής εκείνης, ένας γαβριάς, για να χρησιμοποιήσω τους αρχείους του Μπο, ένας γαβριάς, άμα του λες θέλω να μου φέρεις ή να ειδοποιήσεις 10 ανθρώπους και με τους Γερμανούς έτσι, σε 5 λεπτά στόλινε το θέμα. Δεν ρωτήσω πώς θα το κάνω. Λοιπόν, θέλω να πούμε τώρα ότι χρειάζεται πρώτα θέληση. Η θέληση όμως ξεκινάει από την ενημέρωση. Και θα πρέπει η ενημέρωση να είναι άδολη και να φαίνεται άδολη. Και αυτό ακριβώς, επειδή εδώ είναι ένας συνασπισμός μικρών κομμάτων, θα πρότεινα να μην φαίνουν το κόμμα. Τα κόμματα τα μικρά είναι άδολα. Το ξέρω το πράγμα. Αλλά πρέπει και να φαίνονται, διότι η εμπειρία του ελληνικού λαού είναι ότι αυτός πάει για να βγει βουλευτής και δεν είναι την ψήφο μου, δεν είναι ότι θέλει το καλό, το δικό μου. Θα πρέπει να υπάρχουν, δεν ξέρω να διαλυθούν τα κόμματα, αλλά οι αγωνιστές εδώ δεν θα βάλουν μπροστά το κόμμα. Θα στηρίζονται στο κόμμα, θα στηρίζονται από το κόμμα και αυτή είναι η μεγάλη συμβολή και από εκεί θα κερδίσουν τα κόμματα. Δεν θα κερδίσουν αν έρχεται ένα κόμμα, ας είναι και μικρό και να πει ότι εγώ θα λύσω το πρόβλημα. Δεν θα είναι αυτό. Πρώτα θα οικονομευτεί από τον αντίπαλο. Γιατί έχει πιο αντίπαλο κόμμα. Επομένως, αν θέλουμε να είναι σωστή η αντίσταση, σωστή η αντιπαραγωγή, σωστό το δεν πληρώνω, γιατί χάλασε το υπέροχο κίνημα και το δεν πληρώνω. Το ίδιο θα έχει αναμειχθεί σιγά σιγά και για το αγώνα σας για τον πληστηριασμό. Διότι αυτό πονάει το ευρύτερο κοινό, το οποίο δεν έχει μόνο μία ιδεολογία, ούτε μία κομματική κατεύθυνση. Εκείνος θέλει αυτή τη στιγμή αντίσταση εναντίον της κατοχής. Γι' αυτό ακριβώς η αντίσταση δεν πρέπει να διασπαρμένη. Θα πρέπει να είναι ενιαία. Και γι' αυτό θα πρέπει να είναι εθνικό το μέτωπο της πολιτικής αυτής. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε να συζητήσουμε εάν θα είναι το αυριανό σύστημα
Αυτό θα το κάνουμε αλλού, αν είναι σοσιαλισμός ή όχι. Αυτό που θα έχουμε να κάνουμε σήμερα είναι πρώτα η απελευθέρωση από αυτό που μας έχουμε βάλει και μετά η παράλληλα σε άλλο τομέα θα αγωνιζόμαστε για τις σοσιαλιστικές μας ιδέες και τη δημοκρατία και για οτιδήποτε άλλο νομίζουμε ότι βοηθάει την αλλαγή του συστήματος. Αυτό θα πρέπει λοιπόν να το εκπαιδώσουμε ότι σήμερα χρειαζόμαστε παλαϊκό μέτρο. Εδώ στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι το θύμα. Δεν είναι μόνο ο μεσαίος κόσμος. Είναι και οι μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις. Οι μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις ξέρουν πολύ καλά ότι εντός ολίγου θα αγοραστούν πολύ φτηνά από τις πολυεθνικές. Δεν θα υπάρχει χαλιγουργική Αγγελόπουλο. Μπορεί να είναι κεφαλαιοκράτης ο Αγγελόπουλος, αλλά είναι ελληνική επιχείρηση και είναι τουλάχιστον έχει Έλληνες εργαζόμενους. Αυτός φέρει και το ξέρει. Δεν μιλάει και το ξέρει ότι το μιλήσει την άλλη μέρα. Το ίδιο και οι τράπεζες. Οι τράπεζες ήδη είναι συμφωνημένοι ότι θα περάσουν η πλειοψηφία των μετοχών τους σε πολυεθνικές τράπεζες. Γι' αυτό ακριβώς η ανακεφαλαίωση έγινε με μετοχές τις οποίες κρατάει το κράτος, όχι για να γίνουν κρατικές τράπεζες, αλλά για να τις πουλήσει με συμφωνία εντός 2 ετών θα πάρει εντολή από τις Βρυξέλλες που θα πάνε η πλειοψηφία των τραπεζών. Το ξέρει και ο Κωστόπουλος, το ξέρει και ο Σάρας, το ξέρουν και όλοι οι μεγαλομέτωχοι των τραπεζών. Αλλά εάν μιλήσουν, θα πάθουν ότι έπαθε η τράπεζα Κύπρου. Θα τους κλείσουν αμέσως. Επομένως, αυτό όμως πρέπει να τα ξέρει ο λαός και να ξέρει ότι η επίθεση είναι καθολική. Και από αυτό, ακριβώς την επίθεση, δημιουργείται των φτωχών ανθρώπων τα προβλήματα που πρεθέτουν. Και ο τελικός στόχος, για να κλείσουμε αυτό το θέμα, είναι ότι θα δείτε σιγά σιγά, εάν δεν έχουμε την αντίσταση πολιτική κίνηση που θα σταματήσει, θα φτάσουμε είναι το σύστημα της Γουατεμάλας. Είναι η ίδια συνταγή που εφαρμόζεται στην Γουατεμάλα και εδώ. Δηλαδή, μετά από 14 χρόνια, 15 χρόνια τώρα, που είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το ΑΕΠ της Γουατεμάλας έφτασε 4% θετικό ανάπτυξη. Αλλά και ανάπτυξη. Έχει περίπου 20 με 30.000 νεκρούς από πείνα κάθε χρόνο και δεν ξέρω πόσες χιλιάδες παιδιά χρόνια πια άρρωστα από ασυτήρια. Διότι τι κάνουμε, είναι αυτό που ήταν όμως, μας είπανε το ψέμα και για το πλειόνα. Είναι ψέμα. Γιατί αμέσως η παραγωγή μας μεγάλωσε και η εξαγωγές μας έχουν συντηρηθεί πλειόνα. Μα βέβαια, άμα σταματήσει ο άλλος να τρώει, πλειόνα θα έχει. Επομένως, το πλειόνα το βγάλανε έτσι. Και ακριβώς στην Γουατεμάλα, αυτό ο θρίαμβος του αριθμού έγινε διότι οι πολυεθνικές που πήραν την εθνική περιουσία, κυρίως την Πανάτα, έχουν έδρα στην πρωτεύουσα της Γουατεμάλας και μετράνε τα κέρδη τους στο ΑΕΠ της Γουατεμάλας, αλλά τα βγάζουν έξω. Δεν μέσα στο λαό. Και αυτό είναι το 5% του λαού που κερδίζει. Το 95% τι να είναι. Αυτή λοιπόν είναι η συνταγή, διότι δεν ενδιαφέρονται για το λαό της Γουατεμάλας, δεν ενδιαφέρονται στο πώς θα πάει ο πλούτος έξω να μπει στον ζώο. Με αυτό ήθελα να πω ότι και καταλήγω στο τελικό κομμάτι που δεν θα σας κουράσω. Είναι ότι το Σύνταγμα στην ουσία δεν έχει άμεση σχέση με αυτή την κρίση. Το άπαν είναι η αντίσταση. Στην αναθεώρηση του Συντάγματος την προτείνω σήμερα με πάσος μάλιστα ότι είναι εθνική υπόθεση για ελληνική του Σαμαρά προχθές. Εθνική υπόθεση και πρέπει να τη στηρίξω.
Ποιος το λέει? Ο Πρωθυπουργός, ο οποίος, όπως και οι άλλοι πρωθυπουργοί από το 2010 και εδώ, το έχουν καταπατήσει σε όλες τις διατάξεις. Μα αφού το καταπατήσει, τι αναθεώρηση θα κάνει? Εκτός και θέλει να κάνει ένα σύνταγμα που να μην είναι σύνταγμα, για να μην φαίνεται η καταπάτηση, μόνο έτσι. Όπως είπε η Μέρκελ, ότι πρέπει να αναθεωρηθούν οι συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς για να επιβάλλει για να γίνει και η κυδαιμόνια της Ευρώπης. Υπάρχει η κυδαιμονία του Βορρά στην Ευρώπη. Το ήθελε να κάνει. Επομένως, τι αναθεωρήσει? Υπάρχουν ορισμένα πράγματα που πρέπει να αλλάξουν. Παραδείγματος χάρη να θεσπιστεί αμέσως η σωστή ευθύνη των υπουργών. Διότι μέχρι σήμερα έχει γελιοποιηθεί το δίκαιο παγκοσμίως με αυτό το θεσμό που έχουμε. Και όπως το εφαρμόζουμε. Γιατί υπήρχε η ψαργόλευση, εφαρμοζόταν καλύτερα. Αυτό δηλαδή στο ρηγίμο. Λοιπόν, όχι, αλλά δεν λειτουργεί. Λοιπόν, τι αναθεώρηση? Αυτή την αναθεώρηση που πρότεινε η Νέα Δημοκρατία πρέπει να σας πω ότι είναι αφιάστο, διότι τα περισσότερα που λέει υπάρχουν στο σύνταγμα. Και τα κρίσιμα δεν τα λέει. Εκείνο λοιπόν που θα πρέπει να αναθεωρηθεί είναι ακριβώς η ευθύνη να μπουν περισσότερα δικαιώματα στην αυτοδιοίκηση, η οποία τα έχει στο σύνταγμα μέσα, αλλά δεν τα εφαρμόζουν. Αν εφαρμοζόταν το σύνταγμα, η αυτοδιοίκηση θα ήταν άλλο πράγμα, όπως είναι και στις ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, έχει απευθείας έσοδα, έχει απευθείας μεγάλο προβληματισμό, δηλαδή από τα νομικά έσοδα, και έχει και ολόκληρο πρόγραμμα δικής ανάπτυξης. Εδώ δεν έχει τίποτα. Έχει μόνο τους παρέγγες. Η περιφέρεια σήμερα μπορούσε να είναι ένα ιονίο ομόσπονδιο κρατήδιο. Και γι' αυτό έχω υποστηρίξει, το οποίο δεν θέλω να τα ακούσουν βέβαια οι βουλευτές μας, 2 βουλές. Να έχουμε 100 βουλευτές στην κάθε βουλή, ή έως 150, και 50 με 80 στην δεύτερη βουλή, οι οποίοι θα είναι αντιπρόσωποι των περιφερειών και των δήμων. Που θα άλλαζε την μονοκρατορία του κόμματος. Γιατί αυτό το έχουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, εκτός από τη Μάλτα, εκτός από ορισμένες μικρές και τη Δανία. Αλλά όλες οι άλλες έχουν αυτές τις δύο βουλές. Για να μην μπορεί να περάσει εύκολα ένα σοβαρό νομοσχέδιο από τη μία βουλή, αλλά να κρυθεί άλλη μια φορά στη δεύτερη, αν είναι σοβαρό νομοσχέδιο. Αλλά είναι απλά πράγματα που να περνάνε μόνο από τη μία. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι υπάρχουν πολλά πράγματα. Υπάρχει επίσης θέσπιση καλύτερων μηχανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης, της λαϊκής και κοινωνικής εκπροσώπησης, με τα δημοψηφίσματα. Τα δημοψηφίσματα, τα οποία θα πρέπει να μπουν 1-2 δημοψηφισμάτων στην πρωτοβουλία ορισμένου αριθμού υπογραφών του λαού. Αυτό είναι πάνω αυτό. Βέβαια, γίνεται πολλή κουβέντα για δημοψηφίσματα και θα πρέπει να σας πω ότι δεν έχει δείξει μέχρι σήμερα η κοινωνία, όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού, εκτός από την Ελβετία, που είναι παράδοση, ότι εφαρμόζεται παρά σε σπάνιες περιπτώσεις. Η Ιταλία, παραδείγματος χάρη, έχει ορισμένα πρωτοβουλίες, αλλά έχουν χρησιμοποιηθεί κυρίως για θέματα περισσότερο θρησκείας, δηλαδή κατά πόσο πρέπει να υπάρχει άμβλωση, κατά πόσο θα πρέπει να υπάρχει, ξέρω εγώ, διαλύγει ή δεν ξέρω τι. Σε βασικά προβλήματα δεν τα πρόβλημα, γιατί πέφτουν τα συμφέροντα πάνω. Αλλά εν πάση περιπτώσει είναι καλό να υπάρχει και να υπάρχουν, επίσης θα πρέπει να γίνουν περισσότερες εγγύησεις για μια αναδιοργάνωση και καλή άσκηση της δικαστικής λειτουργίας. Σήμερα δεν έχουμε δικαστική λειτουργία. Δεν υπάρχει. Είναι εντελώς νεκρή και επικίνδυνη.
Διότι ο νόμος του Συμβουλίου Επικρατείας που τα είπε όλα, αυτό δεν συνέβη με τα άλλα συνταγματικά δικαστήρια, που είπαν ότι είναι αντισυνταγματικά τα μέτρα των μνημονίων. Το δικό μας, από το Συμβούλιο της Επικρατείας, με τον κύριο Πικραμένο, ο οποίος έγινε και πρωθυπουργός αμέσως, είπε ότι όλα είναι εντάξει. Δεν έχουμε κάνει. Λοιπόν, δεν έχουμε δικαστήριο που μπορεί να λειτουργήσει σωστά. Τέτοιες δηλαδή διάφορες ή περισσότερο χαλινάρι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία έχουν περάσει πλέον 100% ή στα μεγάλα συμφέροντα. Διορθωτικά μπορεί να γίνουν. Τα άλλα που λένε για άμεση δημοκρατία, ξέρω εγώ, δεν μπορούν να γίνουν σήμερα. Αυτά δεν γίνονται. Σήμερα δεν θα σας αφήσουν. Θα πρέπει να έρθει μια εξουσία που να έχει τουλάχιστον το 60% του ελληνικού λαού για μια πολύ ισχυρή ηγεσία για να μπορεί να πει ότι εγώ παραβιάζω ακόμη και τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που του επιβάλλουν τι καθεστώς θα έχει για να μπορώ να πάω στην άμεση δημοκρατία που δεν επιτρέπει το Σύνταγμα μας να αλλάξουν μορφή πολιτισμού. Μπορεί όμως να ενισχυθεί αυτή η αντιπροσωπευτική δημοκρατία όπως σας είπαμε, με διάφορους άλλους τρόπους, με συμβούλια κοινωνικά κτλ. Επομένως, μην περιμένετε λύση της κρίσης ή η απελευθέρωση από τα μνημόνια με αναθεώρηση. Πρώτα-πρώτα και η ευθύνη υπουργών που θα αλλάξει δεν θα μπορέσει ποτέ να εφαρμοστεί για το παρελθόν. Επομένως, αυτοί που κάνουν το έγκλημα είναι γιατί αυτό δεν το επιτρέπει ούτε το διεθνές δίκαιο. Μετά την εμπειρία του σοσιαλισμού, η αναδρομική ποινική εφαρμογή εφαρμόζεται μόνο για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που έκανε ο Χίτλερ. Αλλιώς δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Και ούτε θα αφήσουν ήδη μεγάλες δυνάμεις. Αυτό μόνο με παραξικοπηματική κυβέρνηση, όπως ήταν του Γονατά τότε, που τους έβαλε στο σκαμί και δεν ρωτούσε κανένα. Αλλά σήμερα αυτά δεν μπορούν να γίνουν. Γι' αυτό σας λέω ότι όλα αυτά δεν δίνω μεγάλη σημασία στο θέμα της αναθεώρησης, παρόλο που είναι στο θέμα του λόγου. Και τώρα θα ακούσω τις δικές σας ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κυρίως χαίρομαι διότι το είπα εδώ σε ένα πολύ μεγάλο δυτικό προάστιο, γιατί πρέπει να έχω πλήρη τη συνείδηση ότι ό,τι γίνει στον χώρο της Αττικής είναι από τα δυτικά προάστια, διότι δεν περιμένουμε ούτε από τα βόρεια ούτε από τα νότια. Εκεί δεν ανήκουν στο πνεύμα αυτό της δημοκρατίας, αλλά σε άλλα συμφέροντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.